Είστε πάλι στο κανάλι Γάτα και Κορτσάκι και σήμερα θα σας δείξω τα ρούχα μου. Πάμε! Αυτό είναι το σορτσάκι μου, το jeans. Και αυτό είναι το σορτσάκι μου, το jeans. Και αυτό είναι το σορτσάκι μου, και αυτό είναι το σορτσάκι μου, το σορτσάκι πιτζάμα μου είναι αυτό. Η φούστα μου, η αγαπημένη μου η φούστα. Αυτή η μπλούζα που μου αγόρασε η μαμά μου. Και αυτό είναι το αγαπημένο μου. Και αυτή είναι η μπλούζα μου αγαπημένη. Και αυτό είναι το σορτσάκι μου. Ναι. Και τώρα θα σας δείξω και το άλλο. Εδώ πέρα είναι η μπλούζα μου, η πιτζάμα. Αυτό ήταν. Συγγνώμη που τόσο λίγα ήταν τα ρούχα μου, αλλά τόσο μου αφήσει η μάμα μου για το βίντεο. Γεια γατάκια μου, καλέμε σε άλλο το βίντεο μου. Γεια!